Λοιπόν, προετοιμαζόμαστε για τη μεγάλη μέρα την 3η 4 Ιουνίου και μετά από 4 χρόνια δουλειάς είπαμε σήμερα να κάνουμε για κάτι εύκολο. Ανεβήκαμε δηλαδή 492 σκαλιά, είμαστε όλοι υγιείς, είμαστε όλοι καλά και ο πύργος έρχεται πάλι να φωτίσει το λιμάνι. Εντάξει, σίγουρα το να τρέχεις μέσα σε ένα κτίριο 23 ορόφων είναι κάτι το ιδιαίτερο, δεν συμβαίνει κάθε μέρα. Εγώ προσωπικά πρώτη φορά έκανα αγώνα, όπως λέμε, tower running. Ήταν πολύ ιδιαίτερο, ήθελε μια διαχείριση δυνάμεων, αλλά ήταν πολύ όμορφο και εκεί πέρα που έφτανε σε αποζημίωνε και η θέα ψηλά, οπότε ήταν πολύ όμορφα και περάσαμε πολύ καλά. Ωραία, συγχαρητήρια, πολύ ωραίος αγώνας. Ο πρώτος αγώνας σε ψηλό κτίριο σκαλιά στην Ελλάδα, γίνονται στο εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα πρώτη φορά. Συγχαρητήρια και στην υποστήριξη, τη διοργάνωση, πάρα πολύ ωραία. Προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν το μοναδικό, ήταν το πρώτο και ήταν καταπληκτικό. Ήταν μια καλή προπονησούλα, σε ωραία τοποθεσία, με ωραία θέα. Για μένα ήταν καταπληκτικό, καταπληκτικό. Και εγώ έχω να πω με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Πολέ που μας κάλεσε και τη φίλη μου τη Γεωργία που με συνόδεψε. Πρώτη μου φορά το έκανα, θα το ευχαριστήσω να το ξανακάναμε.
Ήταν πολύ ωραία εμπειρία, πρώτη φορά το έκανα εννοείται, απαιτητική προσπάθεια, 23 όροφοι, 490 σκαλιά, λαχάνιασα κάτι που δεν μου έχει συμβεί σε κανένα μαραθώνιο μέχρι τώρα από τους 17 που έχω κάνει και βέβαια χάρηκα αυτό το υπέροχο κτίριο που πια κοσμεί την πόλη του Πειραιά. Λοιπόν, σήμερα πραγματοποιήθηκε ο πρώτος αγώνας σε κτίριο με ανέβασμα σκαλιών εδώ στον πύργο του Πειραιά, λίγες μέρες πριν από τα εγγένεια. Οι συμμετέχοντες έδωσαν τον καλύτερο τους σε αυτό για να συμμετέχουν σε αυτή τη δοκιμασία και νομίζω ότι όλοι το απόλαυσαν και νομίζω ότι είναι ένα πολύ δυνατό ξεκίνημα. Το μήνυμα, το Run to the Top, δίνει το στίγμα του πύργου του Πειραιά, ο οποίος πιστεύω ότι στο μέλλον θα αποτελέσει ένα σημαντικό σημείο για τους Πειραιώτες και για την ανάπτυξη της πόλης. This is the first Piraeus Tower Run to the Top. It's been an amazing experience. For me, it's the first time when I'm running on the top of a tower. There have been 24 floors, 500 steps from what I understand. Great experience. The views from the top are amazing, and yeah, I'm looking forward for the next one next year, hopefully.